Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Ωραίο πράγμα το χαμόγελο. Αυτό που σου προσφέρουν και αυτό που και εσύ θέλεις να προσφέρεις. Όμως, ένα χαμόγελο θα γίνει ακόμη πιο όμορφο αν έχει δοθεί προσοχή στη στοματική υγιεινή. Βέβαια, η στοματική υγιεινή δεν είναι σημαντική μόνο για ένα όμορφο χαμόγελο, αλλά για γερά και υγιή δόντια. Αλλά μερικές φορές, οι περισσότεροι από εμάς εστιάζουμε περισσότερο στην επίτευξη ενός λευκού λαμπερού χαμόγελου και παραβλέπουμε τα ούλα μας. Αυτό που πολύ συχνά ξεχνάμε είναι ότι τα υγιή δόντια χρειάζονται υγιή ούλα. Η αιμορραγία των ούλων είναι ένα από τα κοινά προβλήματα στοματικής υγείας. Αρκετοί από εμάς πρέπει να έχουμε υποφέρει από αιμορραγία των ούλων τουλάχιστον μία φορά στη ζωή μας. Η αιμορραγία των ούλων δεν είναι μόνο από τα πρώτα στάδια της νόσου των ούλων, αλλά και ότι μπορεί να βουρτσίζετε τα δόντια σας με τόση δύναμη που να την προκαλείτε. Το πώς βουρτσίζουμε τα δόντια μας είναι μία από τις αιτίες που προκαλούν την αιμορραγία στα ούλα. Και αυτό θα το διαπιστώσετε βλέποντας αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Ακολουθούν 10 λόγοι που προκαλούν αιμορραγία των ούλων. Νούμερο 1. Λάθος βούρτσισμα δόντιων. Πολλοί κόσμος πιστεύει πως ασκώντας υπερβολική πίεση πάνω στα δόντια, βουρτσίζοντάς τα δόντια θα καθαρίσουν καλύτερα. Αυτό όμως είναι λάθος, γιατί στην πραγματικότητα αυτή η τεχνική μπορεί να βλάψει το σμάλτο των δοντιών, να σας προκαλέσει πόνο, δυσφορία και τελικά αιμορραγία των ούλων. Για το βούρτσισμα των δόντιων χρειάζονται μόνο απαλές κινήσεις για να καθαρίσουν. Κάντε σαν να τους κάνετε ένα είδος μασάζ. Νούμερο 2. Η λάθος οδοντόβουρτσα. Συχνά ένας άλλος λόγος για τον οποίο τα ούλα αιμορραγούν είναι και η χρήση της λάθος οδοντόβουρτσας. Για να καθαρίσουν τα δόντια τους, οι άνθρωποι συχνά επιλέγουν οδοντόβουρτσες με σκληρές τρίχες. Αυτή είναι μια εξαιρετικά λανθασμένη και επιβλαβής πρακτική για τα δόντια. Θα πρέπει να επιλέξετε και να χρησιμοποιείτε οδοντόβουρτσες με μαλακές τρίχες αντί για σκληρές. Οι οδοντόβουρτσες με μαλακές τρίχες είναι καλές, καθώς είναι λιγότερο πιθανό να βλάψουν τα δόντια σας. Αυτές οι βούρτσες μπορούν ακόμη και να περάσουν εύκολα κάτω από τη γραμμή των ούλων, απομακρύνοντας έτσι τα βακτήρια και την πλάκα που προκαλούν διάφορες οδοντικές τεριδόνες και ασθένειες. Νούμερο 3. Ουλίτιδα. Η ουλίτιδα είναι άλλη μια αιτία που κάνει τα ούλα να ματώνουν. Είναι επίσης και το πιο πρώιμο σημάδι και στάδιο της νόσου των ούλων. Τα ούλα αιμορραγούν λόγω της μόλυνσης και του πριξίματος που προκαλείται από βακτήρια και πλάκα. Εάν αγνοήσετε αυτήν την κατάσταση, η ασθένεια θα εξελιχθεί με τέτοιο ρυθμό που θα δυσκολευτείτε πολύ να την ελέγξετε. Γι' αυτό φροντίστε να υιοθετήσετε έγκαιρα μία καλή στοματική υγιεινή. Νούμερο 4. Ουλίτιδα εγκυμοσύνης. Η ουλίτιδα εγκυμοσύνης είναι μια φλεγμονή των ούλων που εμφανίζεται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Προκαλείται από τις ορμονικές αλλαγές που συμβαίνουν στο σώμα της γυναίκας κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, οι οποίες μπορούν να αυξήσουν την ευαισθησία των ούλων και να τα κάνουν πιο επιρρεπείς σε φλεγμονές. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε ερυθρότητα, πρίξιμο, αιμορραγία και ευαισθησία των ούλων. Είναι σημαντικό για τις έγκυες γυναίκες να διατηρούν καλή στοματική υγιεινή και να επισκέπτονται τακτικά τον οδοντίατρό τους για να αποφύγουν ή να διαχειριστούν την ουλίτιδα εγκυμοσύνης. Νούμερο 5. Οδοντικό νήμα. Το οδοντικό νήμα είναι ένα ουσιαστικό μέρος της στοματικής σας υγιεινής, αλλά αν είστε νέος και μόλις ξεκινήσατε να χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα, τότε μπορεί να υποφέρετε από αιμορραγία των ούλων. Είναι φυσικό και δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Μπορεί όμως να είναι και ένα σημάδι ότι τα ούλα σας δεν έχουν φροντιστεί σωστά και έχουν φλεγμονή. Όμως,
με τον καιρό, όταν το συνηθίσετε, τα ούλα σας δεν θα αιμορραγούν πιθανότατα, εφόσον βέβαια η στοματική σας υγιεινή είναι υπρέπουσα. Πάντως, η αιμορραγία των ούλων κατά τη χρήση του οδοντικού νήματος συνήθως συμβαίνει λόγω της ευαισθησίας των ούλων ή της φλεγμονής. Αυτό μπορεί επίσης να συμβεί εάν το οδοντικό νήμα χρησιμοποιείται με υπερβολική δύναμη ή αν δεν έχει γίνει σωστή στοματική υγιεινή στο παρελθόν. Συμβουλευτείτε τον οδοντίατρό σας για να εξασφαλίσετε ότι τα ούλα σας είναι υγιή και να μάθετε τη σωστή τεχνική χρήση του οδοντικού νήματος. Μερικές φορές η αιμορραγία μπορεί να είναι ένδειξη ουλίτιδας ή άλλου προβλήματος που χρειάζεται αντιμετώπιση. Νούμερο 6. Κακή διατροφή και διατροφικές συνήθειες. Στην καθημερινότητά μας συχνά παραλείπουμε να τρώμε σωστά γεύματα και τρώμε πρόχειρα ή επεξεργασμένα τρόφιμα. Αυτά τα επεξεργασμένα τρόφιμα, ακόμη και τα πατατάκια, μπορούν να προκαλέσουν αιμορραγία των ούλων ερεθίζοντάς τα. Πρέπει στη διατροφή μας να προσθέσουμε λαχανικά και φρούτα που είναι πλούσια σε διάφορα μέταλλα, καλά για τη γενική και οδοντική μας υγεία. Νούμερο 7. Στρες και άγχος. Το άγχος και το στρες είναι από τις πιο κοινές και κύριες αιτίες διαφόρων ασθενειών. Όταν είμαστε αγχωμένοι ή σε κατάσταση στρες, καταστέλουμε το νοσοποιητικό μας σύστημα. Αυτό επηρεάζει την ικανότητα του σώματός μας να καταπολεμά την ουλίτιδα. Δεν χρειάζεται μόνο να διαχειριστούμε το άγχος μας, αλλά επίσης να επικεντρωθούμε στη βελτίωση της στοματικής μας υγιεινής. Νούμερο 8. Διαβήτης. Εάν πάσχετε από διαβήτη, τότε ένα από τα κοινά συμπτώματα είναι η αιμορραγία των ούλων. Η ικανότητά σας να καταπολεμάτε τις λοιμώξεις μειώνεται λόγω του διαβήτη. Η ασθένεια των ούλων και άλλα οδοντικά προβλήματα εξελίσσονται πιο γρήγορα εάν πάσχετε από διαβήτη. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να συμβουλευτείτε τον οδοντίατρό σας και να λάβετε ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα στοματικής υγείας. Νούμερο 9. Κάπνισμα. Το κάπνισμα είναι επιβλαβές για την υγεία και εάν είστε καπνιστής, αυξάνονται οι πιθανότητες εμφάνισης αιμορραγίας των ούλων. Η διακοπή του καπνίσματος είναι καλή για την υγεία και μειώνει επίσης τον κίνδυνο πολλών άλλων ασθενειών. Ωστόσο, εάν δεν μπορείτε να κόψετε το κάπνισμα, τότε πρέπει να μιλήσετε με τον οδοντίατρο ή τον στοματολόγο σας για να μπορέσετε να μειώσετε τον κίνδυνο ουλίτιδας και σχετικών διαταραχών. Νούμερο 10. Φάρμακα. Υπάρχουν ορισμένα φάρμακα που κάνουν τα ούλα σας ευαίσθητα και έτσι διευκολύνουν την αιμορραγία των ούλων. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να συμβουλευτείτε τον οδοντίατρο ή τον στοματολόγο σας όταν ξεκινάτε ένα νέο φάρμακο και υποφέρετε από αιμορραγία. Έτσι, εάν η αιτία της αιμορραγίας των ούλων είναι οποιοδήποτε φάρμακο, τότε ο γιατρός σας θα σας βοηθήσει ανάλογα. Μην παραλείψετε να δείτε κι άλλα σχετικά με τη στοματική υγεία βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου. Πάρτε μια γεύση και θυμηθείτε πως οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.